και είναι μια θηλυκή σχέση. Έχω κάνει 3 γάμους και 3 διαζύγια. Πολύ ωραίο αυτό. Θα το ξανακάνετε? Βεβαίως, η σύντροφος που έχω τώρα, η κυρία Καλκανά, είναι μια υπέροχη κυρία. Και πρώτα Θεός, όταν είμαστε γεροί και όταν μας βγει αυθόρμητα. Νιώθεις σούπερ στον ηφικό? Όχι. Καταπιέζομαι και έχω κορσές, έχω να αναπνεύσω 3 ώρες. Είναι η τρίτη φορά που παντρεύομαι τηλεοπτικά. Την πρώτη παντρεύτηκα το Γρηγόρη Αρναούτογλου, μετά το Γιώργο Μελισσάρη και τώρα το Πανταζή. Γενικά κάπως εμπνέω τον κόσμο, τους σκηνοθέτες, δεν ξέρω, να βάζουν ηθικά. Από εδώ και πέρα σύμφωνα συμβίωσης. Πώς είσαι αυτή την περίοδο, γιατί πέρασες και μια περιπέτεια? Τέλεια. Εξαιρετικά. Σου έκανε ένα κακό όλο αυτό? Μου έκανε εννοείται κακό στην εικόνα μου, γιατί δεν ήταν η δεύτερη φορά που ακουγόταν κάτι τέτοιο για εμένα. Ναι, εντάξει, βέβαια άλλο το ένα, άλλο το άλλο, αλλά κυρίως οι άντρες ξεσηκώθηκαν τόσο πολύ που πήρα πάρα πολύ αρνητικά μηνύματα και παίρνω ακόμα από άντρες κυρίως. Καλά, βγήκε και ο Γελίος ο Λιάγκας και είπε ότι είπα ότι είμαι δημόσιο πρόσωπο. Δεν το είπα ποτέ και όλοι με φωνάζουν δημόσιο πρόσωπο στα hate comment, γιατί θεωρούν ότι το είπα. Τώρα, θεωρώ ότι 15 δευτερόλεπτα βίντεο να έχεις δει δικό μου, θα καταλάβεις αν το είπα ή αν δεν το είπα. Παρ' όλα αυτά, εγώ όλα αυτά που μου σημαίνουν στη ζωή μου τα κάνω χρυσά εισιτήρια και δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πυροβολάτε όσο θέλετε, εγώ βγάζω λεφτά. Βοηθάμε μανάδες, γιαγιάδες, θιάδες, παίρνουμε κρεβάτια, αναπηρικά πράγματα, μια χαρά. Έχουμε έξοδα, παιδιά, βρίστε. Αν δεν ήμουν παντρεμένη.